από το κλειστό γυμναστήριο Γεώργιος Γερματάς της Θέτιδας, όπου μαζί θα παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση Θέτιδα-Ηλυσιακός. Μεγάλο βαθμολογικό ενδιαφέρον σήμερα στο παιχνίδι, αφού η Βούλα θέλει την νίκη για να κλειδώσει την 6η θέση, ενώ από την άλλη ο Ηλυσιακός παίζει το τελευταίο του χαρτί για να προλάβει να μπει στα play-offs και χρειάζεται μόνο το τρίποντο. Διαιτητές της σημερινής αναμέτρησης ήταν Λιάκου και Μαρκάτης, ενώ όσον αφορά τους υπόλοιπους αγώνες της 21ης αγωνιστικής, είναι στις 7 όλες για σήμερα: Αόθυρας ΠΑΟΚ, Αόλαμίας Ολυμπιακός και Γάλεο Ζαών. Την Τετάρτη θα ολοκληρωθεί η αγωνιστική 29 Μαρτίου με ΑΕΚ Άρη και Παναθηναϊκό Μαρκόπουλο. Ενώ απομένει ακόμα μία αγωνιστική, 22η, ώστε να κλείσει η κανονική περίοδος της Volley League γυναικών. Τώρα, όπως βλέπουμε, γίνεται και παρουσίαση ομάδων και διαιτητών. Αριστερά είναι η Θέτιδα, δεξιά ο Ηλυσιακός. Ξαναπούμε άλλη μια φορά τους διαιτητές της σημερινής αναμέτρησης, όπου θα γίνει η παρουσίασή τους τώρα. Λιάκου, Μαρκάτης, επόπτες είναι Γεωργοπούλου και Μουζακίτη, γραμματεία Κοκκινέλου και παρατηρητής ο Τσάκωνας. Έχουμε και τις εφτάδες των δύο ομάδων. Πρώτα θα γίνει η παρουσίαση του Ηλυσιακού. Γιώτα Αφροδίτη με το νούμερο 1. Κάστο Βασίλη Ιωάννα με το νούμερο 5. Ζίγκα επίσης είναι μέσα. Φωκιανού, Μπορχανή, Σαμπάτη το λίμπερο και Φλιάκου η Πασαδόρος. Κίσα Καταλήνη, προπονήτρια του Ηλυσιακού. Όσον αφορά την Θέτιδα, Οικονομίδου, Χέιντεν, Πολιτάνσκα στην Πάσα, Συριστατίδη, Σιρήνινα, Χάρντεμαν και λίμπερο Μανιατογιάννη, προπονητής ο κύριος Γιώργος Ρούσης. Θα γίνουν τώρα και οι αλλαγές λίμπερο με τους κεντρικούς. Σιαμπάτη θα μπει για τον Ηλυσιακό, Μανιατογιάννη για τη Θέτιδα. Σερβίς θα ξεκινήσει η Χέιντεν της Θέτιδας.
Έδωσε την εντολή διαιτητής για να ξεκινήσει το σερβίς η Χέιντεν, η ακραία της θέτιδας. Σιαμπάτη, Φλιάκου, θα δώσει στην Μπορχανή. Πολτάνσκα στην Χάρντεμαν, η οποία με πολύ δύναμη στην μακρινή διαγώνιο θα πάρει τον πρώτο πόντο του πρώτου σετ για την θέτιδα. Χέιντεν θα παραμείνει στο σερβίς. Σιαμπάτη ξανά. Φλιάκου θα δώσει στην Φωκιανού. Πολτάνσκα στην Χάρντεμαν. Ωραία, Σιαμπάτη στην άμυνα ξανά. Φλιάκου στην Μπορχανή. Πόντος. 1-1 ισοφαρίζει η Μπορχανή στο μάτς. Βλέπουμε και το replay. Γιώτα στο σερβίς. Κεντρικός του Ηλυσιακού. Χέιντεν. Πολτάνσκα στην Οικονομίδου για την Πάιπ. Επιτυχημένη. Θα πάρει τον δεύτερο πόντο για την θέτιδα. 2-1 το σκορ. Στο σερβίς αμέσως θα πάει η Σιρήνινα. Φωκιανού. Μπάλα στο κέντρο, πόντος. 2-2. Πόντο μέχρι στιγμής οι δύο ομάδες. Καζδοβασίλη θα πάει στο σερβίς. Χέιντεν. Πολτάνσκα με πλασέ στον κενό χώρο θα πάρει τον πόντο και θα περάσει μπροστά στο σκόρ την θέτιδα για το 3-2. Πολτάνσκα στη συνέχεια θα πάει στο σερβίς. Μπορχανή στην υποδοχή, όχι τόσο καλή, θα περάσει Φλιάκου όμως out. Πόντος για τη θέτιδα 4-2. Πολτάνσκα σερβίρει, Μπορχανή στην υποδοχή, θα πάρει και την επίθεση, έβγαλε Πολτάνσκα. Μανιατογιάννη στην Χάρντεμαν, Καζδοβασίλη, Φλιάκου πήγε να κάνει πλασέ, όμως ήταν εκεί η Χάρντεμαν για το μπλοκ. Δούμε και το replay της φάσης. Με την Χάρντεμαν να είναι σε ετοιμότητα. 5-2. Μπροστά η θέτιδα. Πολυτάνσκα παραμένει στο σερβίς. Μπορχανή. Φλιάκου στην Μπορχανή ξανά. Block out από την θέτιδα. Πόντος για τον Ηλυσιακό. 5-3 στους 2 η διαφορά. Μπορχανή θα πάει στο σερβίς. Out το σερβίς της Μπορχανή. 6-3. Στο συν 3 η θέτιδα. Χάρντεμαν είναι η επόμενη που θα πάει στο σερβίς για την ομάδα της Βούλας. Σαμπάτη. Φλιάκους θα δώσει στην Ζίγκα. Πόντος από την κεντρικό του Ηλυσιακού. 6-4. Η Ζίγκα μετά τον πόντο που μείωσε θα πάει και στο σερβίς. Χάρντεμαν θα περάσει Πολτάνσκα, ήταν εκεί η Φλιάκου. Ζίγκα στην Καζδοβασίλη. Πολτάνσκα στην Οικονομίδου με πολύ δύναμη. Η διαγώνια της θέτιδας θα τελειώσει τον πόντο για την θέτιδα. 7-4. Βλέπουμε και το replay.
Συριστατίδη είναι στο σερβίς. Φωκιανού. Φλιάκου ήθελε να δώσει στη Γιώτα, όμως έγινε το μπλοκ από την Θέτιδα. 8-4. Time out. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επιστροφή στον αγωνιστικό χώρο για τις δύο ομάδες μετά το time out που πήρε η προπονητρία του Ηλυσιακού και Σκάταλιν, αφού είδε την ομάδα της να είναι πίσω στο σκορ με 4 πόντους. Συριστατίδη είναι στο σερβίς. 8-4 το σκορ του πρώτου σετ. Φλιάκου θα δώσει στη Φωκιανού, έβγαλε η Χάρντεμαν, θα τρέξει η Συριστατίδη, όμως δεν θα προλάβει. 8-5 πόντος για τον Ηλυσιακό. Η Φλιάκου, η πασαδόρος του Ηλυσιακού, θα πάει στο σερβίς. Άσος από την Φλιάκου, δεν μπόρεσε η Χάρντεμαν να βγάλει την υποδοχή. 8-6 στους 2 η διαφορά. Φλιάκου σερβίρει ξανά. Χάρντεμαν. Θα πάει Μανιατογιάννη σαν πασαδόρος. Οικονομίδου ήταν εκεί. Η Σαμπάτη. Φωκιανού. Μπλοκ από την Θέτιδα. 9-6. Οικονομίδου, η διαγώνια της Θέτιδας στο σερβίς. Φλιάκου θα δώσει στην Κάζοντα Βασίλη. Προσπάθησε να βγάλει Μπορχανή το ντουμπλάζ, όμως ο πόντος θα πάει στην Θέτιδα. 10-6. Βλέπουμε και το replay από την προσπάθεια της Μπορχανή για το ντουμπλάζ. Κονομίδου συνεχίζει στο σερβίς. Ωραία η υποδοχή της Σαμπάτη. Και συνέχεια η Φωκιανού θα στείλει την μπάλα out. 11-6. Κονομίδου στο σερβίς. Σαμπάτη στην υποδοχή. Φωκιανού θα περάσει εκεί η Μανιατογιάννη. Κονομίδου τρομερή στην ευθεία. Θα πάρει τον 12ο πόντο για την Θέτιδα. 12-6. Στο συν 6 η Θέτιδα. Κονομίδου σερβίρει. Μπορχανή. Φλιάκου στην Κάζοντα Βασίλη. Θα πάρει το block out η διαγώνια του Ηλυσιακού. 12-7. Φωκιανού στο σερβίς. Στο φιλέ το σερβίς της ακραίας του Ηλυσιακού. 13-7 το σκορ. Ξανά στο συν 6 η Θέτιδα. Χέιντεν είναι στο σερβίς. Προσπάθησε η Φλιάκου για την άμυνα, όμως να γυρίσει την μπάλα μάλλον, αλλά δεν τα κατάφερε. 14-7.
Χέιντερ σερβίρει ξανά. Άσος από την ακραία της Θέτιδας. 15-7. Ανεβάζει κι άλλο τη διαφορά. Βουλγαράκι μπαίνει στο παιχνίδι για τον Ηλυσιακό αντί της Φωκιανού. Μπορχανή, Φλιάκου στην Μπορχανή ξανά, μπλοκ από την Θέτιδα, βγήκε μπάλα, έβγαλε Μανιατογιάννη, πολύ ωραία, πέρασε η Χέιντεν. Μπορχανή, ωραία μάζεψε η Χέιντεν. Πολτάνσκα, Χάρντεμαν, συγγνώμη, πόντος. 16-7. Έχει πάρει μια σπουδαία διαφορά η Θέτιδα. Χέντεν σερβίρει, δύσκολα η Σιαμπάτη και με νέα προσπάθεια η Σιρήνινα θα πάρει τον 17ο πόντο, θα πάρει τη διαφορά στους 10 για την Θέτιδα. Time out από την Κυριακή Σκάταλιν, επιστρέφουμε σε λίγο. Ξανά στον αγωνιστικό χώρο οι δύο ομάδες, 17-7 είναι το σκορ του πρώτου σετ, προηγεί τη Θέτιδα. Άσος ξανά από την ακραία της Θέτιδας, στη Χέιντεν, 18-7, στο συν 11 η διαφορά. Χέιντεν σερβίρει, παραλίγο ξανά Άσος. Φλιάκου στην Κάζα Βασίλη, πόντος, πήρε τον block out τη διαγώνια του Ηλυσιακού. 18-8 το σκορ. Για όσους ήρθαν τώρα κοντά μας, παρακολουθούμε για την 21η αγωνιστική της Volley League την αναμέτρηση Θέτιδα Ηλυσιακός. Γιώτα στο σερβίς. Χάρντεμαν. Χέιντεν θα επαναφέρει στη Χάρντεμαν ξανά. Πόντος στην ευθεία από την Χάρντεμαν. 19-8. Στο συν 11 η διαφορά ξανά από την Θέτιδα. Σιρήνινα είναι στο σερβίς. Στο φιλέ το σερβίς της κεντρικού της Θέτιδας. 19-9. Ξανά στους 10 η διαφορά. Κάζδα Βασίλη στο σερβίς. Out το σερβίς της Κάζδα Βασίλη. 29 το σκορ. Πολτάνσκα επασαδόρος της Θέτιδας στο σερβίς. Άσος από την Πολτάνσκα, λάθος από την Μπορχανή. Δεν είδε ότι ήταν πίσω της η Βουλγαράκη. 21-9. Μεγαλώνει η διαφορά. Πολτάνσκα σερβίρει. Μπορχανή. Φλιάκου θα δώσει στην Ζίγκα. Σαμπάτη στην Μπορχανή. Μπλοκ από Κονομίδη, όμως είναι out. 21-10 το σκορ.
Μπορχανή θα πάει στο σερβίς. Χάρντεμαν στην υποδοχή, Πολιτάνσκα στην Οικονομίδου, με πολύ δύναμη ήταν εκεί η Σιαμπάτη, θα τρέξει Φλιάκου, θα δώσει στην Φωκιανού, έβγαλε την άμυνα η Μανιατογιάννη, περνάει η Οικονομίδου, Μπορχανή για την Πάιπ, ωραία η Μανιατογιάννη, Πολιτάνσκα με πίσω πάσα στην Χάρντεμαν, θα πάρει τον πόντο για την Θέτιδα. 22-10. Χάρντεμαν είναι στο σερβίς. Μπορχανή, Φλιάκου στην Φωκιανού, ωραία η άμυνα της Χάρντεμαν, θα περάσει δύσκολα η Χέιντεν. Άμυνα από την Πολιτάνσκα και η Χέιντεν με πλασέ δεν θα ολοκληρώσει γιατί θα γίνει τον πόντο, θα πάρει ο Ηλυσιακός, θα δούμε και σε επανάληψη την φάση. «22-11» το σκορ. Ζίγκα στο σερβίς. Άσος από το κεντρικό του Ηλυσιακού. 22-12 το σκορ. Σερβίρει ξανά η Ζίγκα. Χάρντεμαν στην υποδοχή, Πολιτάνσκα στην Χέιντεν, πόντος από την Χέιντεν. 23-12 το σκορ. Συριστατίδη είναι στο σερβίς. Μπορχανή, Σιαμπάτη στην Φωκιανού, έβγαλε η Χέιντεν, όμως δεν πρόλαβε η Πολιτάνσκα στη συνέχεια, πόντος για τον Ηλυσιακό. 23-13. Φλιάκου θα πάει στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Μανιατογιάννη, Πολιτάνσκα στο κέντρο για τη Σιρήνινα, πόντος. 24-13 και set ball για την Θέτιδα. Το πρώτο set ball της αναμέτρησης. Οικονομίδου είναι στο σερβίς. Σιαμπάτη στην υποδοχή, Φλιάκου στην Καζοτοβασίλη, ωραία με το ένα χέρι η Σιαμπάτη, η Καζοτοβασίλη θα περάσει, Οικονομίδου, Πολιτάνσκα στην Χέιντεν, πόντος από την Χέιντεν στη μακρινή διαγώνιο. Ολοκληρώθηκε το σετ, 25-13. 1-0 η Θέτιδα, επιστρέφουμε σε λίγο για να δούμε το δεύτερο σετ της αναμέτρησης.
Ξανά στον αγωνιστικό χώρο δύο ομάδες για το δεύτερο σετ της αναμέτρησης μεταξύ της Θέτιδας και του Ηλυσιακού για την 21η αγωνιστική της Volley League γυναικών. Το πρώτο σετ το πήρε η Θέτιδα με 25-13, οπότε προηγείται με 1-0 στα σετ. Να πούμε και λίγα πράγματα για το παιχνίδι. Το οποίο έχει μεγάλο βαθμολογικό ενδιαφέρον. Η Θέτιδα θέλει την νίκη για να κλειδώσει την έκτη θέση, ενώ από την άλλη ο Ηλυσιακός παίζει το τελευταίο του χαρτί για να προλάβει να μπει στα play-off και χρειάζεται την νίκη και συγκεκριμένα και τους 3 πόντους. 1-0 η Θέτιδα μπροστά, Οικονομίδου θα σερβίρει, Μπορχανή δεν θα προλάβει, Φλιάκου άσος. 2-0. Οικονομίδου παραμένει στο σερβίς. Μπορχανή πρόλαβε. Πολύ ωραία. Σιαμπάτη. Φλιάκου θα περάσει εύκολα. Χάρντεμαν. Σιρήνινα. Πόντος. Με πλασέ. 3-0. Σερί πόντων από την Θέτιδα στο δεύτερο σετ. Οικονομίδου παραμένει στο σερβίς. Άσος ξανά από την διαγώνια της Θέτιδας. Κάνει το 4-0. Οικονομίδου θα συνεχίσει το σερβίς για την ομάδα της Βούλας. Μπορχανή. Φλιάκου θα δώσει στην Ιγιώτα. Ωραία μανιά το Γιάννη. Πολτάνσκα στην Οικονομίδου. Πλασέ. Μπορχανή θα προλάβει εντυπωσιακά η Χάρντεμαν και η μανιά το Γιάννη. Πολτάνσκα θα περάσει. Φλιάκου στην Κάζδο Βασίλη. Έβγαλε το ντουμπλάζ. Λάθος όμως από την Φωκιανού στη συνέχεια. 5-0. Οικονομίδου συνεχίζει στο σερβίς. Φλιάκου. Μπορχανή. Πόντος από την ακραία του Ηλυσιακού. 5-1. Η Γιώτα είναι τώρα στο σερβίς, κεντρικός του Ηλυσιακού. Μανιά το Γιάννη, θα τρέξει η Χέιντεν. Χάρντεμαν θα περάσει εύκολα. Φωκιανού, Φλιάκου στην Μπορχανή. Πόντος. Πήρε το block out η ακραία του Ηλυσιακού. 5-2 το σκορ. Μειώνει σιγά σιγά η φιλοξενούμενη ομάδα. Κεντρικός του Ηλυσιακού συνεχίζει στο σερβίς η Γιώτα Αφροδίτη. Out από την Γιώτα. 6-2 στο συν 4 η Θέτιδα. Χέιντεν στο σερβίς. Φωκιανού στην υποδοχή. Φλιάκου στην Μπορχανή. Πόντος. 6-3. Κάζδο Βασίλη στο σερβίς. Χάρντεμαν, Πολτάνεσκα στην Σιρήνινα. Βρήκε την αντένα. 6-4.
Καζδοβασίλη είναι στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Στους 2 η διαφορά. Όχι τόσο καλή υποδοχή της Μανιατογιάννη, πρόλαβε η Σιρήνινα. Χάρντεμαν με πλασόκαρφο, Φωτιανού. Έβγαλε η Μανιατογιάννη, Χέιτεν θα περάσει. Φλιάκου πήγε να επιχειρήσει πλασέ. Χάρντεμαν θα πάρει το block out και τον πόντο για την θέτιδα, τον 7ο πόντο για το 7-4. Παπαγεωργιού θα μπει στο παιχνίδι αντί τη Σιρήνινα. Θα κάνει το σερβίς. «7-4» Παπαγεωργιού στο σερβίς. Μπορχανή. Η Ζίγκα θα στρώσει την μπάλα στην Μπορχανή για να πάρει τον 5ο πόντο για τον Ηλυσιακό. 7-5. Μπορχανή μετά τον πόντο που σημείωσε θα πάει στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Άσος από την ακραία του Ηλυσιακού. 7-6, πλησίασε κατά πολύ ο Ηλυσιακός στη θέτιδα. 7-6 το σκορ, στον έναν η διαφορά. Μπορχανή παραμένει στο σερβίς. Πήρε το block out την Χάρντεμαν. Κάνε και πολύ καλή υποδοχή. Μια ωραία προσπάθεια από την ακραία της θέτιδας. 8-6 το σκορ. Πολτάνσκα, η πασαδόρος της θέτιδας, είναι στο σερβίς. Φλιάκου στην Φωτιανού. Ωραία Χέιντεν. Πολτάνσκα στη Χάρντεμαν. Πλασόκαρφο, Φωτιανού. Και out η Μπορχανή, όμως βρήκε block, λέει διαιτητής. Να δούμε και το replay της φάσης. «8-7», η Ζίγκα είναι στο σερβίς. Out. Πόντος για τη θέτιδα. 9-7 στο συν 2 ανεβάζει η ομάδα της Βούλας. Χάρντεμαν είναι στο σερβίς. Σαμπάτη. Φλιάκου στην Φωτιανού. Πόντος για την θέτιδα. 4 μπαλιές δείχνει η διαιτητής. 17 στο συν 3 η θέτιδα. Χάρντεμαν παραμένει στο σερβίς. Μπορχανή. Φλιάκου στην Φωτιανού. Block out για την Φωτιανού. 18. Μειώνει στους 2 ο Ηλυσιακός. Φλιάκου στο σερβίς. Χάρντεμαν, θα τρέξει η Μανιατογιάννη να γυρίσει. Χέιντεν, ωραίο το πλασοκαρφό της, έτρεξε η Μπορχανή. Καζδοβασίλη θα περάσει. Μανιατογιάννη στην ελεύθερη μπάλα, θα περάσει. Η Συριστατίδη ήταν εκεί, η Φλιάκου πολύ ωραία. Πολτάνσκα στην Οικονομίδου, θα τελειώσει αυτό τον ωραίο πόντο και από τις δύο ομάδες στη διαγωνία της θέτιδας. 11-8 το σκορ. Βλέπουμε και το replay της φάσης με τον πόντο της Οικονομίδου. Συριστατίδη είναι στο σερβίς. Άσος από την Συριστατίδη. 12-8 το σκορ.
Συριστατίδη θα παραμείνει στο σερβίς. Σαμπάτη, Φλιάκου στην Καζοντοβασίλη. Ωραία η Χάρντεμαν. Πολτάνσκα στην Χέιντεν. Δεν συνεχιστική φάση από τον Ηλυσιακό. Πόντος από την Χέιντεν. 13-8. Αλλαγή στη μπάσα. Βενέτη θα μπει αντί της Φλιάκου. Συριστατίδη στο σερβίς. Βενέτη θα δώσει στην Γιώτα. Χάρντεμαν σαν πάσα στην Χέιντεν. Προσπάθησε η Καζοντοβασίλη, όμως δεν κατάφερε να βγάλει την μπάλα. 14-8 το σκορ. Στο συν 6 η Θέτιδα. Συριστατίδη είναι μέχρι στιγμής σταθερή στο σερβίς της. Την μάτιασα λογικά. 14-9. Χαμένο σερβίς από την Συριστατίδη. Φωκιανού στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Χάρντεμαν. Πολτάνσκα στο κέντρο για την Παπαγεωργιού. Ωραία το ντουμπλάζ της Χάρντεμαν και ο πόντος θα έρθει στη συνέχεια από την Οικονομίδου. Έσπασε στην κυριολεξία το μπλοκ του Ηλυσιακού. 15-9. Οικονομίδου στο σερβίς. Εξαιρετικό το σερβίς της. 16-9 άσος από τη διαγώνια της Θέτιδας. 16-9. Βουλγαράκη μπαίνει στο παιχνίδι για τον Ηλυσιακό αντί της Φωκιανού. Οικονομίδου στο σερβίς για την Θέτιδα. Σαμπάτη, δύσκολη υποδοχή. Βουλγαράκη, θα περάσει η Μπορχανή. Παπαγεωργίου. Πολτάνσκα στην Οικονομίδου με πολύ δύναμη. Πρόλαβε η Σαμπάτη, ωραία. Στη συνέχεια και η Βουλγαράκη, όμως δεν θα συνεχίσει τη φάση. Πολύ ωραία προσπάθεια και από τις δύο παίκτρες. «17-9». Time out, επιστρέφουμε σε λίγο. Ξανά στον αγωνιστικό χώρο οι δύο ομάδες μετά το time out. 17-9 προηγείται στο δεύτερο σετ η Θέτιδα, ενώ έχει πάρει και το προηγούμενο σετ με 25-13, οπότε είναι μπροστά με 1-0. Οικονομίδου στο σερβίς. Γιώτα. Βουλγαράκη θα δώσει στην Μπορχανή. Έβγαλε την άμυνα η Χάρντεμαν και η Χέιντεν στη συνέχεια θα πάρει τον πόντο για την Θέτιδα. 18-9. Θέλει να κλειδώσει την έκτη θέση η Θέτιδα σε περίπτωση νίκης σήμερα, ενώ από την άλλη ο Ηλυσιακός θέλει το καθαρό τρίποντο για να διεκδικήσει τη θέση του στα play-off. Οικονομίδου στο σερβίς, άσος ξανά από την διαγώνια της Θέτιδας. Ξανά στο παιχνίδι Φωκιανού.
19-9. Ο Ροφαλάκη μπήκε στο παιχνίδι αντί της Πολιτάνσκα για την πάσα στη θέτιδα. 19-9 στο συν 10 είναι η ομάδα της Βούλας. Σαμπάτη ξανά. Βενέτη στην Μπορχανή. Βγήκε το μπλοκ. Φωκιανού. Μπορχανή. Ωραία η Χέιντεν. Σαμπάτη. Βενέτη στην Γιώτα. Σαμπάτη θα βγάλει ξανά. Μπορχανή θα πάει να τελειώσει την φάση για τον Ηλυσιακό. 19-10. Γιώτα θα πάει στο σερβίς για την ομάδα του Ηλυσιακού, η οποία αγωνίζεται στο κέντρο. Μανιατογιάννης στην υποδοχή. Γαροφαλάκη θα δώσει στην Χέιντεν. Εξαιρετική η επίθεση της ακραίας της θέτιδας. 20-10 ξανά στο συν 10 η διαφορά. Χέιντεν θα πάει στο σερβίς. Άσος από την Χέιντεν, είναι εξαιρετική στο σερβίς. Δεν είναι άδικα άλλωστε στην πρώτη θέση στο πρωτάθλημα στο συγκεκριμένο σημείο. 21-10. Χέιντεν στο σερβίς, ξανά άσος από την ακραία της θέτιδας. 22-10 στο συν 12 η διαφορά, συγγνώμη. Παραμένει στο σερβίς η Χέιντεν. Βγήκε η υποδοχή. Μπορχανή θα περάσει Φωκιανού. Χέιντεν. Γαροφαλάκη στο κέντρο για την Παπαγεωργιού. Βγήκε η άμυνα. Χαζδοβασίλη. Πόντος. 22-11. Στο παιχνίδι η Μανάη αντί της Χέιντεν. Για την θέτιδα Βούλας. Χαζδοβασίλη είναι στο σερβίς. Χάρντεμαν. Ο Ροφαλάκη θα τρέξει, θα δώσει στην Χάρντεμαν. Σαμπάτη στην άμυνα. Μπορχανή θα περάσει, ωραία η Μανιατογιάννη. Ο Ροφαλάκη. Out. (22-12) το σκορ. Και η Λουκά είναι στο παιχνίδι για την θέτιδα. Χάρντεμαν. Ο Ροφαλάκης στην Παπαγεωργίου. Συνεχίζεται η φάση. Θα περάσει η Βενέτη. Ο Ροφαλάκης στη Χάρντεμαν. Πόντος. 23-12. Συριστατήτη στο παιχνίδι. Παπαγεωργίου στο σερβίς. 23-12 είναι το σκορ του δεύτερου σετ. Η θέτιδα είναι κοντά στο να πάρει και το δεύτερο σετ και να κάνει το 2-0. Γαροφαλάκη, πολύ ωραία ενέργεια. Λουκά ψηλά, παίρνει και το ντουμπλάζ. Δεν θα βγει η μπάλα στη συνέχεια. 23-13. Δούμε και το replay της φάσης. Μπορχάνη στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Χάρντεμαν. Ροφαλάκη στην Λουκά. Θα περάσει με πάσα. Βενέτη. Πόντος από την Ζίγκα. 23-14 μειώνει ο Ηλυσιακός.
με πρώτο χρόνο της Ζίγκα. Μπορχάνη στο σερβί συνεχίζει. Στο φιλέ αυτή τη φορά. 24-14 set ball στο δεύτερο σετ για την Θέτιδα. Λουκά είναι στο σερβίς. Άσος από την Λουκά. 25-14. Και το δεύτερο σετ για την Θέτιδα. 2-0. 25-13 το πρώτο, 25-14 το δεύτερο. Επιστρέφουμε για να παρακολουθήσουμε και το τρίτο σετ της αναμέτρησης. Στον αγωνιστικό χώρο δύο ομάδες για το τρίτο σετ της αναμέτρησης. Η Θέτιδα έχει πάρει τα δύο προηγούμενα με 25-13 και 25-14, οπότε προηγείται με 2-0. Θέλει να πάρει και αυτό το σετ για να κλειδώσει την έκτη θέση που οδηγεί στα play-off. Ενώ η Λυσιακός ήθελε το τρίποντο οπωσδήποτε για να διεκδικήσει τη θέση του στα play-off. Στο σερβίς είναι η Μανάη. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το τρίτο σετ. Φωκιανού
στην υποδοχή, πόντος. 0-1 με το δεξί ο Ηλυσιακός. Γιώτα θα πάει στο σερβίς. Κεντρικός του Ηλυσιακού. Μανάει. Περάσει απευθείας η μπάλα, ήταν εκεί η Μπορχανή. Η Μπορχανή θα πάρει και την επίθεση. Δεν μπόρεσε η Χάρντεμαν να βγάλει το ντουμπλάζ. 0-2. Παραμένει μπροστά ο Ηλυσιακός. Γιώτα στο σερβίς. Μανιατογιάννη στην υποδοχή, Πολτάνσκα στην Οικονομίδου για την ΠΑΕΚ, έβγαλε η Βενέτη. Γιώτα στην Καζαντοβασίλη, ωραία, Μανιατογιάννη ξανά στην άμυνα. Οικονομίδου, πόντος. Πρώτος πόντος για τη Θέτιδα στο τρίτο σετ. 1-2, βλέπουμε και το replay της φάσης. Παπαγεωργίου θα πάει στο σερβίς. Φωκιανού στην Καζαντοβασίλη, μπάλα ήταν εκεί η Μπορχανή. Μπορχανή θα πάρει και την επίθεση, ωραία, Παπαγεωργίου στην άμυνα, Πολτάνσκα στην Χάρντεμαν, πόντος στην μικρή διαγώνιο από την ακραία της Θέτιδας. 2-2 ισοφαρίζει η ομάδα της Βούλας. Παπαγεωργίου παραμένει στο σερβίς. Φωκιανού, θα πάει η Ζίγκα. Μπορχανή θα πάρει την επίθεση, ωραία η άμυνα της Χάρντεμαν. Οικονομίδου, Σαμπάτη στην άμυνα στην ευθεία. Βρήκε την αντένα η Μπορχανή με το πλασέ της. 3-2, περνάει μπροστά η Θέτιδα. Με και το replay. Παπαγεωργίου σταθερή στο σερβίς, παραμένει. Out το σερβίς της. 3-3 ξανά εκ νέου ισοπαλία στο τρίτο σετ. Καζαντοβασίλη είναι στη γραμμή του σερβίς, έτοιμη να εκτελέσει για τον Ηλυσιακό το σερβίς της. Στο φιλέ η προσπάθεια της Καζαντοβασίλη. «4-3» το σκορ. Θέτιδα είναι μπροστά. Πολυτάνσκα, η πασαδόρος της Θέτιδας, είναι στο σερβίς. Μπορχανή, μπάλα στη Ζίγκα, μπλοκ. 5-3. Πολτάνσκα παραμένει στο σερβίς, πασαδόρος της Θέτιδας. Out το σερβίς της Πολτάνσκα. 5-4 το σκορ. Μπορχανή στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Μανιατογιάννη, Πολτάνσκα στη Συριστατίδη, μπλοκ, ωραία όμως έτρεξε η Μανιατογιάννη. Φωκιανού ξανά στην επίθεση, πέρασε η άμυνα της Οικονομίδου, δεν πρόλαβε στη συνέχεια η Μανιατογιάννη. «5-5». Σοπαλία στο τρίτο σετ.
Ζίγκα είναι αυτή που θα πάει στο σερβίς. Κεντρικός της Τέτιδας, αλλά ζήτησε θέσεις η Μπορχανή, ήταν λάθος. Μπορχανή λοιπόν στο σερβίς, 5-5 το σκορ στο τρίτο σετ. Να θυμίσουμε ότι τα προηγούμενα δύο τα έχει πάρει Τέτιδα με 25-13, 25-14. Πολιτάνσκα στη Σιριταστίδη, βγήκε το ντουμπλάζ από τη Μανάη και η Χάρντεμαν θα ευστοχίσει στην μακρινή διαγώνια από την άλλη πλευρά. 6-5 μπροστά περνάει η Τέτιδα. Χάρντεμαν θα πάει στο σερβίς. Σαμπάτη, Βενέτη, πόντος για τον Ολυσιακό. 6-6. Ζίγκα στο σερβίς, κεντρικός του Ηλυσιακού. Μανάη, Πολιτάνσκα στη Ριστατίδη. Μπορχανή θα δώσει στη Φωκιανού, πήρε και το ντουμπλάζ Οικονομίδου. Μανιατογιάννη στη Μανάη, έβγαλε την άμυνα η Φωκιανού. Μπορχανή, Πολιτάνσκα, Αμπασαδόρος Μανιατογιάννη στην Οικονομίδου. Θα πάρει την επίθεση και τον πόντο για τη Τέτιδα. 7-6. Βλέπουμε και το replay της φάσης. Σιριστατίδη στο σερβίς για την ομάδα της Τέτιδας. Κορχανή. Block out από την Μανάη. 7-7. Βενέτη θα πάει στο σερβίς. Σερβίρι Πασαδόρος του Ηλυσιακού στο φιλέ. 8-7. Τέτιδα μπροστά ξανά. Οικονομίδου θα πάει στο σερβίς για την ομάδα της Τέτιδας. Φωκιανού. Σαμπάτη στη Φωκιανού ξανά. Μανάη θα πάρει το block out και τον ένατο πόντο για τη Τέτιδα. 9-7. Να δούμε και το replay της φάσης. Έξυπνο block out από την Μανάη. Οικονομίδου στο σερβίς θα συνεχίσει. Φωκιανού. Βενέτη στην Καζοδοβασίλη. Μπλοκ εξαιρετικό από την Τέτιδα. 17 στο συν 3. Time out από την Κυριακή Σκάταλιν. Επιστρέφουμε σε λίγο. Ξανά οι δύο ομάδες στον αγωνιστικό χώρο. Με 17 προηγείται η Τέτιδα στο τρίτο σετ. Όπως και στα προηγούμενα δύο σετ με 25-13, 25-14. Είναι με 2-0 μπροστά. 11-7. Θα πάει διαφορά στο συν 4 η Τέτιδα, η οποία με την αν νικήσει θα κλειδώσει την έκτη θέση.
Ενώ ο Ελυσιακός για να προλάβει να μπει στα play-off χρειαζόταν μόνο το τρίποντο, το οποίο έχασε, εφόσον είναι πίσω με 2-0 και 3-2 να πάει το παιχνίδι, πάλι δεν θα έχει το τρίποντο. 12-7 λοιπόν. Οικονομίδου παραμένει στο σερβίς. Βενέτη στην Φωκιανού. Μπάλα βρήκε στην οροφή, πόντος για τον Ελυσιακό, 12-8. Διπλή μπαλιά, συγγνώμη. Φωκιανού στο σερβίς. Χάρντεμαν στην υποδοχή, Πολτάνεσκα στη Μανάη. Βγήκε η μπάλα από την Βενέτη. Σαμπάτη στην Πορχανή. Έτρεξε η Μανιατογιάννη. Οικονομίδου. Βγήκε κατά λάθος από την Οικονομίδου το ντουμπλάζ. Πορχανή. Οικονομίδου στο ντουμπλάζ. Πολτάνεσκα στην Χάρντεμαν για την Πάιπ. Πόντος για τον Ελυσιακό. 12-9. Φωκιανού παραμένει στο σερβίς για τον Ελυσιακό. Χάρντεμαν, Πολτάνσκα στην Μανάη, εξαιρετική η ακραία της Θέτιδας στη μακρινή διαγώνιο. 13-9. Δούμε και το replay της πάσης από τον πόντο της Μανάη, η οποία θα πάει και στο σερβίς στη συνέχεια για την ομάδα της Βούλας. Στο φιλέ το σερβίς της Μανάη, 13-10. Γιώτα στο σερβίς. Άσος από την Γιώτα. 13-11. Γιώτα παραμένει στο σερβίς. Μανάη. Πολτάνσκα στη Χάρντεμαν. Εξαιρετική η ακραία της Θέτιδας. Θα πάρει τον πόντο για την Θέτιδα. 14-11 το σκορ. Παπαγεωργίου στο σερβίς, κεντρικός της Θέτιδας. Μπορχανή. Φωκιανού στην Μπορχανή ξανά. Άμυνα από την Χάρντεμαν. Πολτάνεσκα στη Χάρντεμαν ξανά. Τρομερή επίθεση της Χάρντεμαν. Λίγο πιο πίσω από το τρίμετρο. Δούμε και το replay. Πολύ δύσκολο να βγει η συγκεκριμένη επίθεση. 15-11. Παπαγεωργίου σερβίρι. Φωκιανού. Στη Ζήγα η μπάλα. Θα τρέξει Παπαγεωργίου. Οικονομίδου. Με πολύ δύναμη δεν θα φτάσει στο αντίπαλο γήπεδο. 15-12. Ψαλίδησε λίγο τη διαφορά ο Ηλυσιακός. Καζδοβασίλη είναι στο σερβίς. Στο φιλέ το σερβίς της Καζδοβασίλη. 16-12. Πολτάνσκα στο σερβίς για την Θέτιδα.
Φωτιανού, Βενέτη, στην Μπορχανή, πόντος. 16-13. Μπορχανή θα συνεχίσει στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Στο φιλέ η ακραία των φιλοξενούμενων, 17-13 το σκορ στο τρίτο σετ. Χάρντεμαν στο σερβίς για την ομάδα της Θέτιδας. Μπορχανή, Βενέτη θα περάσει με πλασέ και θα πάρει τον πόντο για τον Ηλυσιακό. 17-14. Ζίγκα στο σερβίς. Χάρντεμαν, Πολιτάνσκα στην Μανάη. Out η επίθεση της Μανάη. 17-15 στους 2 η διαφορά. Ζίγκα παραμένει στο σερβίς. Μανιατογιάννη, Πολτάνσκα στη Συριστατίδη. Πόντος από την κεντρικό της Θέτιδας. 18-15 το σκορ. Συριστατίδη μετά τον πόντο που σημείωσε θα πάει στο σερβίς. Μπορχανή με πάσα η υποδοχή της. Βενέτη στην Φωτιανού. Σαμπάτη στη Φωτιανού. Μπλοκ από Οικονομίδου και Παπαγεωργίου. 18-15. Time out. Επιστρέφουμε σε λίγο. Επέστρεψαν στον αγωνιστικό χώρο οι δύο ομάδες μετά το time out. 19-15 είναι το σκορ του τρίτου σετ. Με 2-0 προηγείται στα σετ η Θέτιδα. 25-13 και 25-14 αντίστοιχα είναι τα κερδισμένα της σετ. Και παρακολουθούμε για την 21η αγωνιστική της Volley League. Το μάτς Θέτιδα Ηλυσιακός. Πλασέ από την Οικονομίδου έβγαλε η Σαμπάτη πολύ ωραία. Πολτάνσκα στην Μανάη, η οποία θα ευστοχίσει αυτή τη φορά για την Θέτιδα. 20-15. Στο συν 5 η διαφορά. Συριστατίδη στο σερβίς. Γιώτα. Βενέτη στην Μπορχανή, η οποία εξαιρετικά θα πάρει τον 16ο πόντο για τον Ηλυσιακό. Βλέπουμε και το replay της φάσης. Βενέτη θα πάει στο σερβίς, πασαδόρος του Ηλυσιακού. Χάρντεμαν, Μανιατογιάννη στην Οικονομίδου, όχι τόσο καλή πάσα, έφυγε λίγο. Βενέτη, Σαμπάτη στην Μπορχανή. Μανιατογιάννη, Πολιτάνσκα στη Μανάη, πήρε το ντουμπλάζ η Χάρντεμαν, θα περάσει Παπαγεωργίου, ωραία Σαμπάτη στην μπάλα. Φωτιανού πέρασε απευθείας την άμυνα της η Χάρντεμαν. Καζδοβασίλη έβγαλε την άμυνα η Χάρντεμαν. Οικονομίδου από την Μανιατογιάννη. Out. 20-17.
Βενέτη θα συνεχίσει στο σερβίς για τον Ηλυσιακό. Χάρντεμαν, Πολιτάνσκα στην Οικονομίδου, ωραία η Βενέτη στην άμυνα. Σαμπάτη, Μπορχανή θα πάρει την επίθεση, ωραία η Χάρντεμαν επίσης στην άμυνα. Πολιτάνσκα στην Οικονομίδου, έβαλε ξανά η Βενέτη, out όμως. 21-17, μπροστά η Θέτιδα παραμένει. Κοντονή μπήκε ως λίμπερο στο παιχνίδι. Οικονομίδου στο σερβίς. Βενέτη πέρασε στο Βασίλη, ήταν εκεί Οικονομίδου. Πολτάνσκα στη Μανάη. Εξαιρετικός πόντος από την ακραία της Θέτιδας. 22-17 το σκορ. Οικονομίδου θα συνεχίσει το σερβίς. Out το σερβίς της Οικονομίδου. 22-18. Φωκιανού θα πάει στο σερβίς. Η ακραία του Ηλυσιακού. Χάρντεμαν στην υποδοχή. Πολτάνσκα στη Μανάη. Πόντος από τη Μανάη. 23-18. 2 πόντους απέχει η Θέτιδα από το να κλειδώσει την 6η θέση για τα play-off. Από την άλλη ο Ηλυσιακός έχασε την ευκαιρία να φτάσει στα play-off. Μανάη στο σερβίς, Φωκιανού, Βενέτη στην Καστοβασίλη, ωραία η Μανάη στην άμυνα, Οικονομίδου. 24-18. Set ball, match ball για την ομάδα της Θέτιδας. Θα δούμε και το replay που σημείωσε τον πόντο η Οικονομίδη, τον 24ο πόντο για το set ball, match ball. Μανάη στο σερβίς. Σαμπάτη, Βενέτη στην Μπορχανή. Ωραία η Κοντονή. Και στη συνέχεια εξαιρετικά η Χάρντεμαν θα τελειώσει το παιχνίδι. 25-18. Η Θέτιδα κλειδώνει την 6η θέση με αυτή την νίκη. Από την άλλη ο Ηλυσιακός που έπαιζε το τελευταίο χαρτί για να προλάβει να μπει στα play-off έχασε το τρίποντο το οποίο χρειαζόταν και δεν θα καταφέρει να βρεθεί εκεί. Επόμενη αγωνιστική για την Θέτιδα θα είναι στο Μαρκόπουλο 2 Τετάρτου στις 5. Ίδια ώρα ο Ηλυσιακός θα αγωνιστεί στην έδρα του με το Εγάλεο στην τελευταία αγωνιστική, την 22η, για την ολοκλήρωση της κανονική περίοδου της Volley League γυναικών. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Από εμάς να έχετε ένα όμορφο βράδυ.